Στους καιρούς λοιπόν της τηλεφωνίας, η αγορά είναι ψηλά, τα CD πουλούνται, παρόλο την εξάπλωση του ίντερνετ, αλλά πουλιόντουσαν κυρίως σαν δολώματα που θα έβαλαν τους επώνυμους τραγουδιστές τα πρωινάδικα σε κάποιες ραδιοφωνικές εκπομπές, όχι όλων, ορισμένων, με σκοπό την επιτυχία κάποιας σειράς καλοκαιρινών αρπακτών συναυλιών και κυρίως με σκοπό τα χειμωνιάτικα μαγαζιά. Επώνυμοι τραγουδιστές και ονόματα υπερτιμημένα που πολύ συχνά στο τζάκι και εκεί έχει τη λειτουργία της και τη μυσταγωγία της, αλλά στο ραδιόφωνο, παιδιά, είναι μια πολύ σημαντική διαδικασία η φωνή του εκφωνητή που συνυπάρχει με το τραγούδι. Απογειώνει ο ένας τον άλλον. Και γι' αυτό θα ακούσουμε ιδιαίτερη προσοχή τον Φώτη Φερενίδη, ο οποίος από το FM100 φροντίζει τη μουσική, τον φροντίζει και η ίδια. Αυτό κυρίως, και να σας ευχαριστήσω για αυτήν τη γιορτή στην οποία με καλέσατε να συμμετάσχω. Εδώ και 25 χρόνια είναι η πρώτη φορά που μου δίνεται αυτή η ευκαιρία να μιλήσω για τους ήρωές μου, τους καθημερινούς μου ήρωες, που είτε είναι οι ακροατές τους οποίους προσπαθώ να προσεγγίσω ως ραδιοφωνικός παραγωγός, είτε οι δημιουργοί των τραγουδιών που γίνονται η αφορμή για αυτή την επικοινωνία. 25 χρόνια λοιπόν με ανέχονται, με παραδέχονται ή με αμφισβητούν. Και αυτή η σχέση έχει ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Είμαι από το Δημοτικό Ραδιόφωνο Θεσσαλονίκης, από τον FM100, που ακόμα αντιστέκεται ως τοπικό μέσο και ως μέσο που υποστηρίζει τους ραδιοφωνικούς παραγωγούς, τους δημοσιογράφους και γενικότερα την ενημέρωση και την ψυχαγωγία και όχι απλά τη διασκέδαση των ανθρώπων. 100 μικρές ανάσες είναι η εκπομπή, στην οποία τα τελευταία 5 χρόνια προσπαθώ να περάσω το στίγμα ότι υπάρχει τραγούδι, ότι υπάρχουν ερμηνευτές και δεν υπάρχει απλά αυτή η υπόκρουση στο αυτοκίνητό μας. Και ως μικρό παιδί κι εγώ, παίρνοντας στα χέρια μου πάντα μια καινούργια δισκογραφική δουλειά, την απολαμβάνω στο σπίτι μου, έχοντας πάντα πλέον πια το βιβλιαράκι με τους στίχους. Και είναι η όμορφη διαδικασία του να μπορείς να αποκαλύπτεις τη μελωδία παράλληλα με το στίχο και το πώς μπορεί να δένει το ένα με το άλλο. Από το πρώτο άκουσμα της συγκεκριμένης δισκογραφικής δουλειάς, λοιπόν, εν ονόματι του χρόνου, σε κερδίζει και η μελωδία αλλά και ο στίχος του φίλου που του γράψα. Ιδιαίτερη μνήα στην πηγή τη Λυκούδη, η οποία καταφέρνει για άλλη μια φορά να δημιουργεί μια πολυσυλλεκτική εικόνα μελωδιών, ξεκινώντας από το μελωδικό λυρικό ύφος μέχρι το λαϊκό και από την μπαλάντα μέχρι την ροκ εκδοχή του τραγουδιού. Τα έχει καταφέρει αυτά με αριστοτεχνικό τρόπο, γιατί έχει πίσω της εξαιρετικούς μουσικούς, έχει εξαιρετική παιδεία για να μπορέσει να το υποστηρίξει όλο αυτό. Και πραγματικά εντυπωσιάστηκα που ξαφνικά η πηγή Λυκούδη επιλέγει και ο Φίλιππος Γράψας επιλέγει την πηγή Λυκούδη για να δημιουργήσουν μαζί τραγούδια. Τον Φίλιππο Γράψα δεν χρειάζεται να σας το συστήσω, είναι ο άνθρωπος που εδώ και χρόνια καταφέρνει μέσα από το συναίσθημα να επαναπροσδιορίζει ακόμα και την εθνική μας ταυτότητα. Και καταλαβαίνετε πολύ καλά τι εννοώ και πού αναφέρομαι. Εν ονόματι του χρόνου λοιπόν ξαναφυσάει Βαρδάρης και κοντραμπάσο μάλιστα στην πόλη μας και είμαστε ιδιαίτερα υπερήφανοι που συμβαίνει αυτό, που συμβαίνει από ανθρώπους που αγαπούν το τραγούδι. Και έτσι πολύ εύκολα και εμείς μπορούμε να τους εμπιστευτούμε γιατί έχουν πράγματα να μας πούν. Για πρώτη ίσως φορά μετά από πολύ καιρό μπορεί η μουσική να έχει λόγο να υπάρχει. Έχει λόγο και ύπαρξη μέσα από τους στίχους του Φίλιππου του Γράψα. Για πρώτη φορά μια δισκογραφική δουλειά δεν έρχεται απλά αντιμέτωπη με τον χρόνο. Έρχεται να νικήσει τον χρόνο, γιατί αυτό το έχουν καταφέρει εδώ και χρόνια οι συμμετέχοντες. Το στοίχημα είναι με τους νέους ερμηνευτές επίσης, οι οποίοι έχουν καταφέρει να κάνουν δικά τους ολοκληρωτικά τα τραγούδια μέσα από την προσωπική τους ερμηνεία. Τραγούδια που εγώ δεν τα ξεχωρίζω με τη λογική μόνο το ότι το Βαρδάρης κοντραμπάσο, όπως και αν το κάνουμε, μιλάει Θεσσαλονίκη μέσα του. Έχει τραγούδια ο Φίλιππος ο Γράψας και η πηγή Λυκούδη με τις μελωδίες της, που μπορούν να μας αποκαλύψουν μικρές αλήθειες της καθημερινότητάς μας που βιώνουμε και με έναν μαγικό τρόπο καταφέρνει ο Φίλιππος να το κάνει να μοιάζει ότι το βιώνουμε διαχρονικά πια. Συμβαίνει στο σήμερα και θα συμβαίνει στο διηνεκές. Και 20 χρόνια μετά μπορούμε να είμαστε εδώ και να μιλάμε για την ίδια δισκογραφική δουλειά. Και αν μου επιτρέπει ο ίδιος ο δημιουργός, ο Φίλιππος, παραφράζοντας τους στίχους του, όσο και αν γεμίζουμε από σκοτάδια γύρω μας που είναι ψεύτικα, σκοτάδια είτε παραποίησης της μουσικής, της τεχνικής, της τέχνης και του πολιτισμού, θα υπάρχει πάντα η ατόφια γραφή και οι άνθρωποι που αντιστέκονται
με το δικό τους τρόπο για να μας αποκαλύπτουν και να μας μεταφράζουν αυτές τις ομορφιές της ζωής. Και αν νομίζω ότι κάποιος από τους στίχους μπορεί να συμπυκνώνει όλη αυτή την προσπάθεια που έχει γίνει μέσα σε αυτήν την ολοκληρωμένη δισκογραφική δουλειά, είναι αυτό που λέει ο Φίλιππος, ότι όσο η ζωή κι αν πέρασε, κλειστήκαν στα βιβλία. Μα το τραγούδι αντέγραψε όλη την ιστορία. Έκλεψε λίγα από τον καιρό και ήρθε σαν ταχυδρόμος. Από το ρεμπέτικο ως εδώ. Τόσες αλήθειες δρόμος μέχρι το διηνεκές. Αυτή είναι η αλήθεια. Και πραγματικά θα ήθελα να ευχαριστήσω για άλλη μια φορά χώρους όπως τον Ιαννό, που αγκαλιάζουν αυτές τις προσπάθειες, ραδιόφωνα όπως τα τοπικά μέσα ή τα κρατικά μέσα που επιμένουν να διατηρούν ραδιοφωνικούς παραγωγούς και ανθρώπους που ασχολούνται με τον πολιτισμό, να ευχαριστήσω ανθρώπους που μας δίνουν την αφορμή να δημιουργούμε αυτές τις γέφυρες επικοινωνίας και αναφέρομαι στους τυχουργούς, στους συνθέτες, στους ερμηνευτές, για να υπάρχει αυτός ο διάβλος ανοιχτός για πάντα. Και νομίζω ότι μια γιορτή δεν μπορεί να μην έχει και τραγούδι, να μην έχει και μουσική, και αυτό περιμένουμε να απολαύσουμε και να γίνουμε μέτοχοι. Θεσσαλονίκη τη νέα μας δισκογραφική δουλειά με τίτλο «Εν ονόματι του νόθου ουσιαστικό». Να τους αφουγκραστώ και να μπω στην καρδιά τους. Στίχους που μαζί με όλα τα άλλα που τους χαρακτηρίζουν έχουν μια ουσιαστική μαγιά. Κρύβουν άποψη και την καταθέτουν στους περίεργους καιρούς που διανύουν. Το αν κατάφερε η μουσική να τους αναδείξει, το αφήνω στην κρίση σας και στο χρόνο που ξέρει να τοποθετεί τα πράγματα έξω από τα συστήματα και τις... Σαν το φεγγάρι που περνά κι ένα δικό σκοτάδι, έτσι ελπίδα ξενυχτά το τέλος να προλάβει. Φυσάει βαρδάρι σκοτραπά σου, ο κόσμος γίνεται μικρός, το μάθα πια πως θα σε χάσω. Φυσάει βαρδάρι στο τραπάσο, φυσάει μαΐστρος βιολοντσέλο, κι εγώ σαν έρωτας πικρός, το ξέρω πια πως θα σε χάσω. Φυσάει μαΐστρος βιολοντσέλο. Σαν τη λιακάδα από καιρός γυρνάει σε πρώτο βροχή, έτσι η ζωή τα βλέπει αλλιώς, κάνει το ίσως όχι. Σαν το φεγγάρι που περνά κι ένα δικό σκοτάδι, έτσι ελπίδα ξενυχτά το τέλος να προλάβει. Φύσαει βαρδάρι στο τραπάσο, ο κόσμος γίνεται μικρός, το μάθα πια πως θα σε χάσω. Φύσαει βαρδάρι στο τραπάσο, φύσαει μαΐστρος βιολοντσέλο, κι εγώ σαν έρωτας πικρός, ξέρω πως πάντα θα σε θέλω. Φύσαει μαΐστρος βιολοντσέλο. Τόσες καταιγίδες σε μια ματιά που με κοιτά μα πλέκανου, κι όταν ακούω να μου γελά κρύβει παγίδες, τίποτε σίγουρο σαν πρόβλεψη καιρού. Μαύρα μάτια σαν βαθύ ανώθευτο σκοτάδι, πότε φόβο
να λύσω στα